Γεια σας. Γεια σας, τι κάνετε? Καλή σας μέρα. Πώς είστε, καλή σας μέρα. Να είστε καλά, καλημέρα. Λοιπόν, είστε Μευτήρας γυναικολόγος και καθηγητής στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο. Σήμερα θα μας μιλήσετε λοιπόν για την εξωσωματική γονιμοποίηση. Είναι ένα θέμα τέλος πάντων που έχει βγει από την ντουλάπα τα τελευταία χρόνια και ο κόσμος μιλάει πολύ άνετα και ελεύθερα γι' αυτό. Ενώ παλαιότερα ήταν ένα ταμπού και ένα μυστικό που κράταγαν οι οικογένειες μεταξύ τους, σωστά? Σαφώς. Έχει συμβάλει η ιατρική σε αυτό λοιπόν? Είναι καθοριστικό. Αν σκεφτεί κανείς ότι μετά την γέννηση του πρώτου παιδιού, του Σολίνα, αν θέλετε, πριν 31 χρόνια, της περίφημης Λουίζα Μπράουν, έχουν γεννηθεί ήδη πάνω από 3 εκατομμύρια παιδιά σε όλο τον κόσμο με εξωσωματική γονιμοποίηση. Και αν σκεφτεί κανείς ότι μία μέθοδος η οποία πριν 30 χρόνια ήταν πειραματική και σήμερα έχει απλοποιηθεί, έχει ενισχυθεί με φάρμακα και έχει γίνει εφαρμόσιμη σε όλη την ελληνική επικράτεια, νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα σας δώσω ένα στοιχείο μόνο. Κάθε μέρα στην Ελλάδα γεννιούνται 6 παιδιά με μέθοδο εξωσωματική γονιμοποίηση. Αυτό ανάγεται περίπου σε 3.000 παιδιά το χρόνο και είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό γεγονός, αν σκεφτεί κανείς ότι υπολογίζουμε σήμερα ότι έχουμε γύρω στα 300.000 υπογόνιμα ζευγάρια στην αναπαραγωγική ηλικία. Γιατί τόσο πολλά ζευγάρια? Τι σημαίνει αυτό, γιατρέ, ότι πλέον η γυναίκα δεν μπορεί να τεκνοποιήσει? Ο άντρας είναι το θέμα. Θα έλεγα ότι έχουν αλλάξει οι κοινωνικές συνθήκες. Δηλαδή πλέον υπάρχει μία αναβολή στον προγραμματισμό της οικογένειας, που είναι μια πολύ καθοριστική παράμετρος. Δεν παίζει ρόλο και το στρες? Πολλά ζευγάρια αγχώνονται. Αλλά ξέρετε, δεν είναι η μοναδική παράμετρος. Θα έλεγα ότι κυρίως έχουν αλλάξει οι κοινωνικές συνθήκες. Δηλαδή τα περισσότερα ζευγάρια, βάζοντας σαν προγραμματισμό, σαν προτεραιότητα την καριέρα, αναβάλουν τη δημιουργία οικογένειας για μεταγενέστερα χρόνια. Διάβασα μια έρευνα, συγγνώμη που σας διακόπτω, γιατρέ μου, αλλά δεν ήθελα να χάσουμε τον ηρμό αυτού του σχολιασμού, αυτού του συγκεκριμένου θέματος. Μια έρευνα στην Αμερική, η οποία έλεγε ότι οι άντρες, αν συνεχίσουν με αυτό το στυλ ζωής, άγχους και διατροφής, σε 20 χρόνια δεν θα είναι καθόλου το σπέρμα γόνιμο. Ναι. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Δεν θα μπορέσει το σπέρμα να γονοποιεί οι γυναίκες. Επομένως, αυτό το οποίο έχει βρεθεί είναι ότι με την πάροδο του χρόνου υπάρχει μια βαθμία μείωση της ποσότητας και της ποιότητας του σπέρματος. Αυτή είναι μια παράμετρος ανδρικής αιτιολογίας. Και το δεύτερο και το πιο καθοριστικό, θα έλεγε κανείς, στην εξωματική είναι ότι αυξάνεται η ηλικία των γυναικών που ζητάνε να προγραμματίσουν οικογένεια. Και αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα, γιατί η πιο καθοριστική παράμετρος στην επιτυχία των τεχνικών υποβοηθούμενης αναπαραγωγής δυστυχώς είναι η ηλικία της γυναίκας. Άρα μια καλή ηλικία για τη γυναίκα, συγγνώμη Φρεντάκο, είναι μέχρι τα 25 ας πούμε. Θα έλεγε κανείς ότι τα 25 η γυναίκα έχει τη μέγιστη αναπαραγωγική δυνατότητα. Να σας πω κάτι πολύ απλό. Σε μηνιαία βάση η γυναίκα έχει σε φυσικό κύκλο γύρω στο 20 με 25% δυνατότητα γονιμοποίησης. Θα σας δώσω ένα στίγμα. Στα 34 μία γυναίκα έχει τις διπλάσιες πιθανότητες επιτυχίας, είτε αυτόματη σύλληψης, είτε σύλληψη μετά από εξωματική γονιμοποίηση, από τη ίδια γυναίκα όταν θα ήταν 40 χρονών και πάνω. Μάλιστα. Είναι εντυπωσιακή η πτώση της γονιμότητας. Αυτό, γιατρέ μου, το προγραμματίζω η οικογένεια, ακούγεται πολύ σκληρά στα δικά τουλάχιστον. Προγραμματίζω. Τι είναι η οικογένεια? Δηλαδή, έφτιαξα το σπίτι μου, έφτιαξα τις ντουλάπες, πήρα και αυτό το αυτοκίνητό μου. Τώρα να κάνω και ένα παιδί. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλλά μην ξεχνάτε ότι η τεχνολογία έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Έχουμε την δυνατότητα, έχουμε απλοποιήσει τη μέθοδο, αλλά υποχρέωση η δικιά σας σαν μέσα ενημέρωσης και η δικιά μας σαν ειδική είναι πρέπει να ευαισθητοποιήσουμε τον κόσμο ότι υπάρχει ένας ουδός. Υπάρχει ένα όριο πάνω από το οποίο δεν μπορεί να ξεπεραστεί αυτή η γονιμοποιητική ικανότητα που έχουμε σε ανθρώπινο είδος. Και δυστυχώς αυτή είναι η ηλικία. Εδώ πρέπει να σταθούμε, γιατί άκουσα περιπτώσεις γυναικών 55 ετών που έκαναν παιδάκια. Ξέρετε, εγώ το θεωρώ και άσχημο αυτό. Γιατί δεν είναι άσχημο, αλλά υπάρχει όριο. Έχει βάλει η κοινωνία ένα όριο ηλικίας για τις γυναίκες? Σαφώς έχει βάλει ένα όριο ηλικίας, το οποίο είναι το τέλος της εμήνου ρήσεως. Δηλαδή αδρά γύρω στο 49 με 50. Μπορείς μέχρι τότε δηλαδή να κάνεις παιδάκι? Όχι. Να τα διαφοροποιήσουμε λίγο. Είναι άλλο πράγμα να έχει περίοδο η γυναίκα και είναι άλλο πράγμα να έχει γονιμοποιητική ικανότητα. Ναι. Δυστυχώς η δυνατότητα αναπαραγωγής στην γυναίκα σταματάει, αν θέλετε, περιορίζεται εντυπωσιακά 10 με 12 χρόνια πριν περιοριστεί η περίοδος, πριν εξαφανιστεί η περίοδος. Αυτό λοιπόν είναι κάτι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Υπάρχουν λοιπόν περιπτώσεις γυναικών που σε πολύ μεγάλη ηλικία υπάρχουν γυναίκες οι οποίες σε μεγαλύτερη ηλικία μπορούν να τεκνοποιήσουν, αλλά δυστυχώς, και αυτό είναι κάτι που οφείλεται, αν θέλετε,
Ίσως καμιά φορά στον κακό επαγγελματισμό το δικό μας. Ίσως, αν θέλετε, στο ότι κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Όλα αυτά τα ζευγάρια τα οποία είναι πάνω από τα 45 και έχουν τεκνοποιήσει με μια τεχνική υποβοηθούμενης αναπαραγωγής, είναι πολύ πιθανό να έχουν χρησιμοποιήσει δανεισμό γενετικού υλικού. Επομένως, θα πρέπει να διαχωρίσουμε ότι είναι άλλο πράγμα η περίοδος, γιατί ξέρετε, είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Ανακοινώνεται στον τύπο. Γυναίκα 55 χρονών, 60% έγινε μητέρα και με μαγικό τρόπο οι γιατροί φέρανε την περίοδο. Άρα τα οάρια είναι, από κάποια άλλη πηγή. Και επομένως, λοιπόν, μετά από μια ορισμένη ηλικία θα πρέπει να κάνει κανείς κάποιο συμβιβασμό για να πετύχει το αποτέλεσμα που θέλει. Άρα να περάσουμε ένα μήνυμα εμείς τουλάχιστον ότι οι κοπέλες και τα αγόρια πια, όσο πιο νωρίς, αποφασίσουν να συζήσουν και να κάνουν την οικογένεια. Γιατί πια δεν μπορεί να φτάνει στα 45 και στα 50 και να κάνει το πρώτο σου παιδί. Δηλαδή, νομίζω ότι αυτό που λέτε είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σαφώς δεν είναι ο πιο καθοριστικός παράγων η ηλικία για να αρχίσει να τεκνοποιεί κανείς, αλλά είναι μια βασική παράμετρος. Αντιμετωπίζω καθημερινά ζευγάρια τα οποία είναι, αν θέλετε, λίγο χαλαρά. Είναι ρυθμοί, θέλουμε να ζήσουμε τη ζωή μας, θέλουμε να απολαύσουμε κάποια πράγματα. Έχουμε απαιτήσεις από την καριέρα μας. Και είναι σωστό αυτό. Αλλά θα πρέπει στο πίσω μέρος του μυαλού μας, του εγκεφάλου μας, να υπάρχει ότι κάποτε αναπαραγωγική δυνατότητα πρέπει να σταματήσει. Και αν θέλουμε να περάσουμε ένα μήνυμα, το μήνυμα είναι ότι ο χρόνος είναι εις βάρος της γονιμότητας της γυναίκας. Μάλιστα. Αυτό το πιο κυρίαρχο. Πότε καταλήγει, συγγνώμη Ξανθή μου. Έχω ακούσει σε έρευνες ότι τα εντομοποθητικά που χρησιμοποιούμε και διάφορα άλλα χημικά στο σπίτι θα μειώσουν την αναπαραγωγική, μάλλον τη γονιμότητα του άντρα. Την μειώνουν σε έναν βαθμό. Αυτό βέβαια γίνεται βαθμία, δεν γίνεται από τη μια στιγμή στην άλλη. Δηλαδή, όλα αυτά τα χημικά που χρησιμοποιούμε στο περιβάλλον, τα χρώματα, στα πλαστικά, στα υλικά επικάλυψης, έχει βρεθεί ότι δρούν σαν αντιορμόνες και επομένως επηρεάζουν κυρίως τη σπερματογένεση. Και είναι δεδομένο ότι όπως βαδίζουμε, σε κάποια χρόνια, ίσως σε 30-40 χρόνια, θα έχει μειωθεί η δυνατότητα γονιμοποίησης στον άντρα. Βεβαίως, γιατί ξέρετε, έχουμε κάποιες βασικές παράμετροι. Δηλαδή, το σπέρμα πρέπει να έχει μια συγκεκριμένη συγκέντρωση και θα πρέπει να έχει μια συγκεκριμένη κινητικότητα και μια συγκεκριμένη μορφολογία. Αν λοιπόν πέσουμε από κάποια συγκεκριμένα όρια που τα θεωρούμε όρια ασφαλείας για τη γονιμότητα, τότε μιλάμε ότι αυτός ο άντρας είναι υπογόνιμος και θα χρειαστεί οπωσδήποτε τεχνική βοήθεια. Το πρόβλημα δεν θα είναι. Το βλέπουμε σε μικρές ηλικίες. Εγώ βλέπω φίλους που είναι κάτω από 30 και δεν μπορούν να κάνουν. Ξέρετε, μερικές φορές αντιμετωπίζουμε καθημερινά προβλήματα από νεαρά παλικάρια, τα οποία είναι τρομακτικής σωματικής διάπλασης, εντυπωσιακής ανάπτυξης και βλέπει κανείς ότι είναι υπογόνιμα και γιατί χρησιμοποιούν διάφορα βοηθήματα για τη γυμναστική και όλα αυτά. Παλιά πιστεύω ότι η γυναίκα είχε το πρόβλημα. Ενώ τα τελευταία χρόνια. Μπορεί να ήταν έτσι τότε. Ναι. Τώρα να έχει αλλάξει. Είναι μια ευκαιρία και πρέπει να καταρρύψουμε ένα μύθο. Ναι, έχουμε βασική ευθύνη και τα δύο φύλλα, και οι άντρες και οι γυναίκες. Δηλαδή, αν θα έπρεπε να το ποσοστοποιήσουμε, θα έλεγε κανείς ότι 35 με 40% ευθύνεται η γυναίκα, 35 με 40% σε προβλήματα υπογονιμότητας ο άντρας και ένα 20 με 30% είναι κοινά προβλήματα. Δηλαδή, δύο μικρά προβληματάκια που μπορούν να κάνουν ένα κυρίαρχο πρόβλημα. Ήθελα να σας κάνω μια τελευταία ερώτηση πριν κλείσουμε. Πότε καταλήγει ένα ζευγάρι στην εξωσωματική? Γιατί είναι κάτι που πάντα ήθελα να το ρωτήσω αυτό. Ναι. Ποιοι είναι οι παράγοντες και οι παράμετροι που μας λένε τώρα πρέπει να γίνει αυτό? Κοιτάξτε, θα έλεγε κανείς ότι σαν απαραίτητο χρονικό διάστημα για να αρχίσει να προβληματίζεται ένα ζευγάρι είναι ένας χρόνος φυσικών επαφών. Αν ένα ζευγάρι δεν έχει τεκνοποιήσει σε έναν χρόνο ελεύθερων σχέσεων, μπορεί τότε πρέπει. Έχει στρες, μπορεί να... Κοιτάξτε, πρέπει να αναζητήσει βοήθεια από έναν ειδικό, από έναν γυναικολόγο καταρχήν. Ο γυναικολόγος είναι αυτός που θα κατευθύνει τα ζευγάρια για να κάνουν ένα διαγνωστικό πλάνο. Δηλαδή, θα γίνουν κάποιες εξετάσεις και αν από αυτές τις εξετάσεις διαπιστωθεί ότι υπάρχει πρόβλημα στις σάλπιγγες, υπάρχει πρόβλημα συμφίσεων, υπάρχει πρόβλημα ενδομητρίωσης, υπάρχει πρόβλημα ορμονικό από την πλευρά της γυναίκας ή ποσοτικό ή ποιοτικό από την πλευρά του άντρα, τότε ήρθε η ώρα να κατευθύνει κανείς ένα ζευγάρι να κάνει εξωματική γονιμοποίηση. Βέβαια, μην ξεχνάμε, για να το επαναφέρω, γιατί θα πρέπει να είναι το πιο κυρίαρχο μήνυμα, αν θέλει κανείς να περάσει, ότι ο χρόνος είναι εις βάρος της γονιμότητας και επομένως ζευγάρια τα οποία είναι πάνω από τα 35 ίσως θα πρέπει να επιταχύνουν την αναζήτηση από έναν ειδικό. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Νικολέτο, πραγματικά. Να είστε καλά και ευχόμαστε όντως το μήνυμα να περάσει ξεκάθαρα στα ζευγάρια που μας βλέπουν και τα παιδάκια να γίνονται λίγο πιο νωρίς από το υπολογίζουμε. Να είστε καλά. Χίλια ευχαριστούμε που ήρθατε. Να είστε καλά. Παιδιά, ξέρετε τι μας φτιάξει σήμερα?